Καλημέρα. Καλημέρα, κοπέλια. Ασώμε, σήμερα είσαι ορεξάτος, Λοιπόν, πάμε να κάνουμε paragliding σήμερα. Τέλος τα φαράγγια. Τέλος, ναι. Εντάξει, όχι για πολύ. Όχι για πολύ, την επόμενη Κυριακή. Φαράγγια τώρα κουνάλε από. Την επόμενη Κυριακή κάπου θα τον τρέξω πάλι το φίλο μας. Μέχρι προχθές δεν ξέραμε ότι υπάρχει στο Ρέθινο αυτή στην Κρήτη αυτή η δυνατότητα. Ισχύει. Και πάμε να κάνουμε, μιλάμε πολλά. Θα τα δείτε στο βίντεο. Και καφεδάκι πήραμε. Και τη βρόβη μας βράσαμε. Αυτά. Όχι, δεν γίγωσανε. Νάτος. Εδώ είμαστε. It was wonderful. What? Was it wonderful? Yeah, perfect. Great. Perfect. And you can take me. Yes, yes. How much? 1 minute, please. Είμαστε στη Γεωργιούπολη. Ναι. Πετάξαμε πάνω από λίμνη Κουρνά, πήγαμε προς Ρέθυμνο. Σε ύψος 300-400 μέτρα. Πολύ καλή εμπειρία. Όλοι εδώ. Θα βάλουμε Instagram, Facebook. Πάμε. Έγινε. Λοιπόν, τελείωσε. Πολύ καλή εμπειρία. Στις στροφές έκανα το σταυρό μου. Λέω, θα φτάσω, δεν θα φτάσω. Αυτό ήταν το σημερινό trip. Τέλος. Τι σαβράκι να. Κλειδιά αμαξιού τώρα. Τα λέμε στο επόμενο.